Και το για σένα ανάσα μου, για να στείλω την αγάπη του στο φώτι, με τον οποίο δηλώνει πολύ ερωτευμένη και ότι είναι όλη της η ζωή. Δεν ξέρω, εδώ η πολυτάρα μου, η Σμαραγδούλα μου, θα κάνει τα κουμάντα της. Γεια σου Τάσο, τι γίνεται. Είναι αφιερωμένο και για σένα αυτό, για τα παιδιά από Λαζαρίνα. Για το φίλο μας το Θάνο, επικοινωνία από Λάρισα, να στέλνει την αγάπη του στη Βασιλεία. Να είστε και τις βαρώνες, να έχουμε κάτι για μας που είμαστε στον δρόμο μας την ώρα. Να μην καλή, πάμε στην Αγία Κυριακή την καλή. Επικοινωνία είναι μαζί μας, να στέλνουμε την αγάπη και στα παιδιά που ακούνε στο μουζάκι, στο σπίτι του Αργύρου. Yeah.